Και γεια σας παιδιά, όλα μας γυμμένα εδώ και σήμερα παίζουμε Brawl Stars. Ξέρω ότι έχω να κάνω βίντεο πολύ καιρό. Ήταν ότι δεν είχα ίντερνετ. Ναι, και τώρα που έχω ίντερνετ πάμε να παίξουμε λίγο Brawl Stars. Έχω παίξει λίγο μόνος μου, γιατί ένας φίλος μου είπε να έρθω να παίξω. Και έχω ξεκλειδώσει αυτούς τους characters, έχω πάρει και τον Battle Pass. Πώς λέγεται τώρα, πώς λέγεται Season Pass, δεν θυμάμαι καν, έχω τόσο πολύ καιρό να παίξω. Και είναι... Sorry που κολλάει. Λοιπόν, και πήρα μου κάτι στα σχόλια με ποιον character να παίξω. Έχω το Shelly, έχω την Nita, Colt, Brock, El Primo, Poco, Jessie, 8-bit, Penny, Jackie και Ems. Θα παίξουμε τώρα για λίγο μπάσκετ. Αν κολλάει, sorry παιδιά, έχω πολύ καιρό. Όχι αυτή! Real παίζει να έχει σνάιπερ αυτή. Τι είναι αυτό, το έχω ξεχάσει πως το παίζουνε. Όχι το παίζουνε κανονικά. Προλέξα πως παίζει το παιχνίδι όμως. Ρε! Άντε για! Top school in the skies. Yes, come kiddo. Μπρο, έλεγα κι εγώ αν το είχε χάσει. Μπρο, ρε μπρο, πώς το χάσεις? Για πες μου. Ρούφα το! Ρούφα, ρε μάλα! Ρε μπρο μου, πώς δεν πήγε αυτό? Πάμε λίγο, έλα μπρο μου. Πού ξέρεις πόσα νεύρα που είχα χάσει? Που πήγα να χάσω το... Άντε γεια. Τι? Τέλος πάντων. Καλημέρα. Για τον Μπο. Τι μου ήρθε? Λοιπόν, γίνονται μες στο κλαμπ, σας πατάμε. Έχει κάτι στο... Να πάρουμε και το double, τώρα αν θα κολλήσει. Και τι να παίξουμε Brawl Ball. Είμαι πολύ καλό στο Brawl Ball. Φωνάζομαι Cristiano Ronaldo. Αλλά του Brawl Stars. Όχι ρε φίλε, ο El Primo. Εντάξει, αλλά εμείς είμαστε από μακριά, οπότε δεν θα μας έρθει. Θα πάνε όλοι πάνω, το ξέρω. Πάνω... Α, να σε. Γεια σου El Primo μου. Γεια σου El Primo, πώς είσαι, καλά? Δεν πέθανε ο El Primo. Ρε El Primo, α! Μπρο, έλεγα και εγώ. Πού πήγε ο El Primo? Αυτό πήγα να πω. Έλα ρε El Primo. Κατ. Και ναι, κερδίσαμε το μάτς. Λοιπόν, ναι, θα μου κολλήσει, το ξέρω. Πήρα. Όχι ρε. Εγώ θα παίξω λιγότερο El Primo. Έχει...
In 4 seconds. Και δεν έχει. Δεν έχει. Το κάνουμε select και πάμε brawl ball. Πολύ καλός! Είμαι πολύ καλός. Θα μου κολλήσει παιδιά, οπότε μην τώρα κάτω σχόλια. Αν θα φάτε μια μπουνιά πάνω. Ο Τζιφ. Μπρο κατά λάθος έβρισα. Όχι. Μπρο κατά λάθος έβρισα και στην κυριολεξία έβρισα. Τώρα στην κυριολεξία έβρισα. Σας την μπάκα. Στην κυριολεξία Ήλαρη τώρα. Ήλαρη θα φάω ψήλα. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Άντε μπρο μου. Αλλά με έφαγε και αυτός. Έτσι μπράβο για μένα. Εάν αδελφέ ή μάνα όποιος το βλέπει αυτό, sorry, θα βάλω ένα μπιπ τώρα. Bro, put in the traps. Bro, can't even run. Κάνω κόκα. Ωραία. Πάμε πάνω σου, πάνω σου. Ρε πως... Στο σύμπαγα. Πάμε λίγο. Ρε... Εγώ θέλω να πάμε... Εγώ θέλω... Και εγώ πιστεύω να... τέτοιο... Έχω πάρει το Battle Pass. Το Brawl Pass, βλακιά μου. Και... δεν ήξερα ότι έπρεπε να πάρεις και το άλλο. Τι? Να το δω, οπα. Περίμενε με, εγώ κανονικά δεν πρέπει να πάρω και το Plus είναι αυτό. Plus. Οπότε εγώ δεν θα πάρω. Ρε είναι ρε φίλε. Πάω να κάνω να θυμάσω με τον Brawler. Μετά. Αλλά, ναι. Τι να κάνω. Θα παίξω λίγα μαθήμα. Θα μπω. Αυτό. Πόση ώρα κάνει ρε? Πόση ώρα κάνεις? Ρε με κυκλάς. Λοιπόν, γιατί δεν μου βγάζει τέτοιο, γιατί δεν μου βγάζει να παίξω. Θα βγούμε από το παιχνίδι. Θα δείτε και το home screen μου. Λοιπόν, το κάνουμε και delete. Και ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα το κλείσουμε. Λοιπόν, και πού θα το κλείσουμε? Θα το κλείσουμε στο... Πού? Λοιπόν, είδαμε θα πάμε ξανά. Λοιπόν, και θα το κλείσουμε τα βίντεο σε λίγο. Δεν έχουμε κάνει και μοντάζ. Δεν έχουμε κάνει και μοντάζ. Α, πήγαμε! Τι? Λοιπόν, πάμε. Τελικά μπήκαμε και παίζουμε. Round 1.
αυτός έχω παρέσει που κάνω τέτοια αστεία. Ναι, ίσως. Ρε εμένα βρίσκεται. Ρε πείτε μου εμένα βρίσκεται μόνο. Έτσι μπραβούνι. Άντε γεια. Έχω πάρει 2 κέχες μέσα τώρα και από αυτό. Είναι level 10, άντε γεια. Και θα τελειώσουμε το βίντεο με τον 8-bit. Μόνο εμένα μου αρέσει το OG, το Brawl Stars που έπρεπε να πάρεις με... Εδώ πέρα έπαιρνε, εδώ πέρα αντί για το Ranked έπαιρνες αυτόν εδώ. Στην αρχή έπαιρνες αυτή εδώ, όχι μετά. Αυτή. Και στα 8.000 έπαιρνες αυτή και στα 7.000 έπαιρνες αυτόν. Λοιπόν παιδιά, για το σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe, δεν τι νόμιζα. Λοιπόν, πώς είναι αυτό, 10.000. Λοιπόν, να το αγοράσουμε. Εάν αυτό το βίντεο πάρει 15 likes, βασικά δεν έχουμε καν τους άλλους subscribers. Λοιπόν, εάν θα πάρει αυτό το βίντεο 3 likes, θα το αγοράσω αυτό το skin. Μετά που έχω τα... Λοιπόν, με αυτά εδώ, τα bling. Ναι, και σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Τα λέμε. Πρέπει να κάνουμε twerk. Twerk. Λοιπόν, και τα λέμε. Peace.